Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας, πατήστε το καμπανάκι για ειδοποιήσεις, κάντε like αν σας αρέσει η δουλειά μας και σχόλιο επίσης αν σας αρέσει και μην ξεχάσετε να κάνετε ένα share. Ευχαριστούμε πολύ. Ελάτε μαζί να βρούμε τα ίχνη στο σκοτάδι. Θα πεθάνω ένα πένθυμο του φθινοπόρου δίλη. Μες στην κρύα μου καμάρα, όπως έζησα, μόνη. Στη στερνή αγωνία μου τη βροχή δεν ακούω και στους νόρμους θορύβους που σκορπάει ο δρόμος. Θα πεθάνω ένα πένθυμο του φθινοπόρου δίλη, μέσα σε έπιπλα ξένα και σε σκόρπια βιβλία. Θα με βρουν στο κρεβάτι μου, δεν αρθεί ο αστυνόμος. Θα με θάψουν σαν άνθρωπο που δεν είχε ιστορία. Η Εύη Τσιχλάκη γεννήθηκε 1η Απριλίου του 1969. Ζούσε στην Καμάρα Δήμου Πλατανιά Χανίων με τον σύζυγό της. Στις 22 Τρίτου 2016, νυχτερινές ώρες, βρέθηκε νεκρή στο διαμέρισμά της. Ο θάνατός της προκλήθηκε από θανατηφόρο πυροβολισμό στο κεφάλι. Η υπόθεση παραμένει μέχρι σήμερα ένας γρίφος. Τι άνθρωπος ήταν η Εύη Τσιχλάκη, έτσι, πείτε μου λίγο κάποια πράγματα για το χαρακτήρα της. Εγώ δεν τη γνώρισα, δυστυχώς, από το περιβάλλον της, δηλαδή από τον αδερφό της και από τον ξάδερφό της με τον οποίο είχαν μεγαλώσει μαζί. Η εικόνα που έχω ήταν ένας άνθρωπος υπομονετικός, ένας άνθρωπος ανθεκτικός, ένας άνθρωπος που αγαπούσε τη ζωή και δεν είχε εκδηλώσει όλα αυτά τα χρόνια, σε όλη τη διάρκεια δηλαδή της ζωής της, είτε πριν το γάμο της, στη διάρκεια του γάμου της, δεν είχε εκδηλώσει κανένα στοιχείο με οποιονδήποτε τρόπο ότι θέλει να αφαιρέσει τη ζωή της ή ότι, εν πάση περιπτώσει, ζει σε ένα πλαίσιο από το οποίο θέλει να αποδράσει με αυτόν τον τρόπο. Υπέροχος. Η Εύη ήταν από τις σπάνιες περιπτώσεις ανθρώπων, με την έννοια ότι ήταν μια σπάνια περίπτωση ανθρώπου, όχι μόνο από πλευράς καλοσύνης ή ευαισθησίας ή ήθους και χαρακτήρα. Και αυτό ξέρω ότι το λένε συχνά για τους ανθρώπους που έχουν φύγει από κοντά μας, αλλά για την Εύη πραγματικά ίσχυε. Αλλά ήταν ένας άνθρωπος και τρομερό επίπεδου. Ήταν πάρα πολύ διαβασμένη, ήξερε ξένες γλώσσες, δεν είχε μπει στο πανεπιστήμιο, ας πούμε, αλλά ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος είχε πολλά ενδιαφέροντα και είναι ακόμα περισσότερο ενδιαφέρον το γεγονός ότι είχε αποφασίσει να αποτραβηχτεί. Δεν της αρέσαν οι μεγάλες πόλεις. Δεν της αρέσει η Αθήνα, δεν της αρέσαν τα Χανιά. Ήθελε την ησυχία της. Είχε μια πολύ συγκεκριμένη, αν θέλει, θεώρηση για την κοινωνία, για τον κόσμο, για το που πάει η κοινωνία, για το που πάει ο κόσμος κτλ. Ήταν πραγματικά ένας άνθρωπος τρομερά υψηλού επίπεδου, με όλη την έννοια όμως. Καταλαβαίνετε, θέλω να σας πω, όχι τα πτυχία ή τις σπουδές, αλλά το ήθος και ο χαρακτήρας της. Δεν είμαι πολύ σίγουρος ότι είχε ρουτίνα. Με την έννοια ότι μετακινήθηκε αρκετές φορές. Δούλευε για πάρα πολλά χρόνια σε ένα ξενοδοχείο στον Πλατανιά, μετά γνώρισε τον Κώστα, το Λεμενιτάκη, το μετέπειτα σύζυγό της. Τον ακολούθησε κάποιες χρονιές στην Αθήνα, μετά επέστρεψε στα Χανιά, φτιάξαν το σπίτι στην Καμάρα, μετά εργάστηκε στα ξενοδοχεία της οικογένειας Δασκαλαντονάκη, στο Ρέθυμνο νομίζω. Είχαν μετακομίσει και Ρέθυμνο και επέστρεψαν Χανιά. Ήτανε... Δραστήρια. Πολύ. Πολύ. Δίδασκε, ήταν καθηγήτρια μπάσκετ, έκανε πολύ αθλητισμό. Βόλεϊ.
Βόλεϊ. Έκανε βόλεϊ και μπάσκετ, νομίζω, ναι. Ήταν ένας άνθρωπος, τώρα που το βλέπουμε κάποια απόσταση, ήταν ένας άνθρωπος στην υπηρεσία των άλλων. Η μητέρα της είχε φύγει πάρα πολύ μικρή. Η Εύη μας ήταν μόνο 9 χρόνων, από καρκίνο. Από πνευμονία, αλλά λόγω του καρκίνου. Η Εύη βρέθηκε με τον αδερφό της και τον πατέρα της. Εκείνη την τελευταία περίοδο επαγγελματικά με τι ασχολιόταν? Εννοείται πριν τα δολοφονία. Πριν τη δολοφονία, ναι. Ήταν στο σπίτι, είχε σταματήσει να δουλεύει. Ούτως ή άλλως ήταν με διαλύματα. Δούλευε, δεν δούλευε. Είχαν διάφορα ζωάκια σπίτι του στην Καμάρα. Είχαν διάφορα ζωάκια. Και είχαν και κάτι σαν κτήμα, αν θέλετε, που είχαν πάλι βάλει ζώα κτλ. Στο σπίτι της νομίζω ότι είχαν και κότες. Στο κτήμα είχαν κότες. Γενικώς ζούσε έναν τρόπο ζωής. Η αλήθεια είναι. Που ήταν λίγο έξω από τα δικά μας δεδομένα. Κυρίως τα οικογενειακά. Και θυμάμαι πάρα πολλές φορές τη μητέρα μου να της λέει: κοριτσάκι μου, τι ήρθες να κάνεις εδώ πέρα. Οι γονείς μου διαφωνούσαν πάρα πολύ ούτως ή άλλως με όλο αυτό το πακέτο. Με όλο αυτό το σενάριο γάμου. Ναι. Και η οικογένεια έχει προβάλει στεναρές αντιδράσεις όταν εκείνος την είχε ζητήσει σε γάμο. Και η Εύη ήθελε να. Είχε δώσει θετική απάντηση. Ήταν ευαίσθητος άνθρωπος. Η Εύη. Ναι. Πολύ. Και έπεσε ερωτευμένη μαζί του, νομίζω από την πρώτη στιγμή. Έχω μία εικόνα, η οποία είναι πάρα πολύ όμορφη και την οποία βέβαια όταν τη σκέφτομαι τώρα, όταν ήμασταν φοιτητές, όταν ήμουν φοιτητής με τους φίλους μου και είχαν πρωτογνωριστεί, αυτός δούλευε σε ένα μαγαζί ασφάλεια. Ξέρετε, από αυτά στα Χανιά, στην Κρήτη, ας πούμε. Ναι. Από αυτά τα bar club, τα εξωτερικού χώρου. Και ήταν στην πολύ αρχή της σχέσης τους. Οπότε είχαμε κανονίσει να πάμε να τον δούμε και να την δούμε. Η Εύη μας περίμενε εκεί. Και είχε σηκωθεί κάποια στιγμή, είχα απομακρυνθεί εγώ κάποια στιγμή για να πάω να κάνω τσιγάρο, κάτι τέτοιο. Και είχε σηκωθεί εκείνη και είχε χορέψει. Ένα ωραίο ελληνικό συμπέκικο, νομίζω. Και στεκόταν αυτός δίπλα της και της άνοιγε σαμπάνια ή κάτι τέτοιο. Εγώ έβλεπα τη σκηνή από μακριά, πλησίαζα. Και την θυμάμαι την Εύη να χορεύει. Μια κουκλάρα, μια θέα, πάρα πολύ, όπως και η μητέρα της. Πάρα πολύ εντυπωσιακή γυναίκα. Και θυμάμαι τη σκηνή μαυρισμένη με το μαύρο της μακρύ φόρμα να έχει σηκώσει τα χέρια και να χορεύει ζεμπέκικο. Και ήταν από τις σκηνές που μου είχαν μείνει. Να έχει σηκώσει τα χέρια και να χορεύει ζεμπέκικο. Να έχει σηκώσει τα χέρια. Ζούσαμε 21 χρόνια με τη γυναίκα μου. Την αγαπούσα, τη λάτρευα. Την άνοιξη του 1995 τη γνώρισα τη γυναίκα μου, δούλευα πορτιέρης. Το χειμώνα του 1996 έφυγα Αθήνα. Η σχέση συνέχισε να υπάρχει. Είχα μια δουλειά πιο αξιόπιστη, τότε δούλευα ως ρεσεψιονίστ και ερχόταν το χειμώνα και μέναμε μαζί. Τον Αύγουστο του 1998 αποφασίσαμε από κοινού και παντρευτήκαμε. Ξαναγύρισα στην Αθήνα και μόλις τελείωσε η σεζόν, γύρισα Αθήνα και μέναμε στο σπίτι μας στην Κεσαριανή. Το 2013 μάθαμε ότι δεν μπορεί να κάνει παιδιά. Διάλεξα αυτή τη γυναίκα χωρίς να μετανιώνω. Είμαι πολύ τυχερός. Μετά το 2013 παρουσίασε μια ψυχολογική διαταραχή, αλλά ήταν πολύ αξιοπρεπής. Αν γυρνούσα πίσω το χρόνο, πάλι αυτή θα έπαιρνα. Από κοινού αποφασίζαμε τα πάντα. Ζούσε στην Καμάρα μαζί με τον ανιψιό μου, που τον πήραμε από το 2007. Της άρεσε να μείνει εκτός πόλης. Ήταν πολύ ερωτευμένοι και οι δύο.
όχι μόνο εκείνη, και εκείνος ήταν πολύ ερωτευμένος. Και γι' αυτό είχα παρέμβει στις διαφωνίες που είχε η οικογένειά μου και είχα πει ας τους δώσουμε μια ευκαιρία, γιατί στην οικογένεια ήταν ξεκάθαρο ότι αυτός ήταν ένας αγρίκος, ένας αγριάνθρωπος, ένας μπράβος, ότι δεν είχε καμία σχέση ούτε με την Έφη, ούτε με την οικογένειά μας, ούτε με τίποτα, ούτε με την κουλτούρα μας, την εκπαίδευσή μας, τον τρόπο με τον οποίο εμείς ζούσαμε τη ζωή μας, τους τρόπους μας, όλο αυτό. Ναι. Και μάλιστα είχα χρησιμοποιήσει και το επιχείρημα ότι αυτός ανεβαίνει Αθήνα και θα δουλέψει ασφάλεια σε μεγάλη ισχυρή οικογένεια της χώρας, που όπως και να το κάνουμε θα εξοραϊστεί κάπως, θα μάθει κάπως τρόπους, θα γνωρίσει κόσμο σημαντικό, θα του ανοίξει λίγο το κεφάλι και το μυαλό η Αθήνα, η Μεγαλούπολη, οι γνωριμίες, ο άλλος τρόπος ζωής, θα φύγει από αυτό το κριτικό, το χωριάτικο, αγριάνθρωπος που έλεγε η μητέρα μου, τι θα πάει να κάνει με τον αγριάνθρωπο. Έτσι έλεγε τότε. Προφήτης η αγαπητή μαμά. Μου έλεγε πως αδιαφορώ για αυτή, τη ρωτούσα τι κάνω και μου έλεγε πως δεν την καταλαβαίνω. Δεν ήθελα να τη ζορίζω με ερωτήσεις. Ενώ περνάγαμε καλά κάποια στιγμή μου έλεγε πως την πνίγω. Ό,τι έκανα το έκανα από τότε που τη γνώρισα. Από το 2006 που μείναμε στο χωριό την έπαιρνα τηλέφωνο γιατί ανησυχούσα. Μου έλεγε ότι αδιαφορώ και ότι δεν τη θέλω πια. Ούτε για καφέ δεν είχα βγει εκτός δουλειάς μόνος μου. Πάντα ήμασταν μαζί. Μου πήρε ώρες ατελείωτες να κάνω ψυχοθεραπεία αγνατεύοντας το πέλαγος και εσύ δεν με βοηθούσες, μόνο μουρμούριζες. Ξέρεις τι είναι ξαφνικά? Να συνειδητοποιείς ότι ο άνθρωπος που αγαπάς νοιάζεται για το εγώ του. Είμαι ένα πλαστικό πράγμα που έχεις αφήσει πίσω σου να κάνει τις δουλειές σου και όποτε ήθελες ή είχες ανάγκη ανέβαινα πάνω. Ποτέ όμως όταν αυτή η κούκλα έχει ανάγκη. Όταν όμως είχες εσύ, χωρίς δεύτερο έπρεπε να είμαι εκεί σε κλάσματα δευτερολέπτου. «2016, 22 Μαρτίου. Το ημερολόγιο γράφει ημέρα Τρίτη. Η Έφη βρίσκεται σε ύπτια θέση δίπλα στην πόρτα του μπάνιου. Το αίμα γίνεται λίμνη και κυλάει προς το σιφόνι. Στην κουζίνα σπασμένα αντικείμενα. Η Έφη έχει πυροβοληθεί στο κεφάλι. Το έγκλημα δεν έχει πρόβα. Ουδέποτε είχε. Το έγκλημα έχει απευθείας παράσταση. Μια παράσταση που δεν θα ξαναπαιχτεί. Χειροκροτήστε τον δολοφόνο. Η σκηνοθεσία του εγκλήματος είναι ξεχωριστή. Και φτάνουμε στις 22 Τρίτου του 2016. Μια κομβική ημερομηνία που οι Έφη πλέον τη βρίσκουν νεκρή. Τι συμβαίνει εκεί πέρα? Άμα σας πω δεν ξέρουμε, εάν σας πω ότι μετά από τόσα χρόνια πραγματικά δεν έχουμε ιδέα, έχουμε διάφορα σενάρια στο μυαλό μας, αλλά από όλα αυτά τα σενάρια δεν ξέρουμε καν ποιο ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Εγώ θυμάμαι απλά ότι ήμουν Θεσσαλονίκη τότε, γιατί είχα έρθει για να δουλέψω σε ΜΚΟ για το προσφυγικό, λόγω δουλειάς, και με είχε πάρει μια καλή της φίλη, που κάνανε παρέα χρόνια και στα Χανιά και στην Αθήνα, και ο πρώην σύζυγος της φίλης της ήταν και φίλος του Κώστα, και μου είπε ότι η Έφη δεν υπάρχει πια. Μετά το τηλέφωνο μου ξαναχτύπησε και μου είπαν ότι αυτοκτόνησε, και μετά από λίγες ώρες μ' είχαν ήδη ειδοποιήσει ότι μάλλον την έχει δολοφονήσει αυτός. Δηλαδή από την πρώτη στιγμή, από τα πρώτα τηλέφωνα, υπήρχε μία ένταση πριν καν ξεκινήσει επίσημα η έρευνα και αντιδράσεις από την άμεση οικογένεια και από το φιλικό κύκλο της Έφης. Η Έφη δεν υπάρχει πια. Η Έφη σκοτώθηκε, η Έφη αυτοκτόνησε, και με το που βγήκε το δικό του σενάριο προφορικά, φαντάζομαι, της αυτοκτονίας, οι αντιδράσεις ξεκίνησαν επί τόπου. Εκείνη την ημέρα, μπαίνοντας στο σπίτι,
Περνάω από την κουζίνα στο πλυσταργείο, βγάζω τα ρούχα μου για να πάω να πληθώ. Μου είπε «Άργησες». Της λέω «Άργησα βρε κούκλα μου, κάνω ένα μπάνιο και έρχομαι». Την ώρα που έφτιαχνα το νερό για να μπω στο μπάνιο, ήμουν στο μπάνιο του υπνοδωματίου μας. Άκουσα ένα πυροβολισμό και άρχισα να φωνάζω. Απάντηση δεν πήρα. Έβαλα τα ισόρουχά μου και βγαίνω έξω και την είδα κάτω αριστερά. Από αντίδραση ρίξα μία ματιά και γονάτισα κοντά στη μέση της και τη βούτυξα από το λαιμό να δω αν ζει. Όταν συνειδητοποίησα τι είχε συμβεί, η ταραχή μου ήταν μεγάλη. Φώναζα «Η γυναίκα με αυτοκτόνησε» και έπεσα κάτω στο χαλί. Δεν θυμάμαι πόση ώρα ήμουν πεσμένος στο χαλί. Όταν συνήλθα σηκώθηκα και είδα ότι ήμουν με το ισόρροχο και είπα να πάρουν τηλέφωνο το Μιχάλη να μου φέρει τα ρούχα. Η οικογένεια δεν πίστεψε καμία στιγμή ότι πρόκειται περί αυτοκτονίας. Όταν λέμε για οικογένεια, η Έφη είχε έναν αδελφό. Στη Γερμανία και τα πρώτα της ξαδέρφια, η πρώτη μου ξαδέρφη που έμενε Χανιά, που μένει Χανιά και την οποία βλέπει συχνά, και κυρίως με εμάς με τους οποίους είχε στενή επαφή. Η μητέρα μου ήταν αδερφή της μητέρας της. Μάλιστα. Υπήρχε καταρχήν ένας καθρέφτης σπασμένος από σφαίρα, το οποίο ήδη κίνησε τις υποψίες της αστυνομίας. Υπήρχαν πράγματα σπασμένα στο νεροχύτη και στην κουζίνα. Άρα προηγήθηκε πάλι. Η Έφη κρατούσε στο χέρι της την πιπίλα ενός μπιμπερό, το οποίο ήταν επίσης σπασμένο. Δηλαδή, στο σπίτι υπήρχαν σπασμένα πράγματα. Το σπίτι ήταν ανάστατο. Παρένθεση, το μπιμπερό υποτίθεται ότι η γυναίκα θα πήγαινε να ταΐσει το ζώο, έτσι. Ναι, ένα μικρό αρνάκι που είχαν. Και ήταν ξεκάθαρο στα μάτια της αστυνομίας ότι προηγήθηκε πάλι. Ξεκάθαρο είναι και από τις πραγματογνωμοσύνες. Στα νύχια της Έφης έχει βρεθεί DNA. Και έχει βρεθεί DNA σε αντίθεση με αυτά που υπόθηκαν στο δικαστήριο από πάλι. Το DNA αυτό έχει ταυτοποιηθεί? Όχι. Το DNA είναι αγνώστου ατόμου. Αγνώστου ατόμου. Αγνώστου ατόμου. Μάλιστα. Και εκεί πάλι υπήρξαν πάρα πολλές αντεκλήσεις ανάμεσα στους πραγματογνώμονες, γιατί οι πραγματογνώμονες στους οποίους είχαμε απευθυνθεί εμείς ήταν ξεκάθαροι ότι η Έφη είχε παλέψει. Ήταν άνθρωπος που θα πάλευε? Ναι. Δηλαδή αν κάποιος έκανε μια επίθεση θα μηνόταν, ήταν δηλαδή... Ναι. Ξεκάθαρα, σαφέστατα. Σε σχέση με το όπλο το οποίο βρέθηκε και σε περίεργη θέση. Γιατί βρέθηκε πάνω από τον αριστερό της ώμου, έτσι. Το μετακίνησε, λέει ο ίδιος ο κατηγορούμενος. Αλλά κοιτάξτε να δείτε, εμείς καταρχήν είχαμε την πρώτη μεγάλη απορία. Για ποιο λόγο η αστυνομία δεν πήρε δακτυλικά αποτυπώματα από το χώρο? Δεν πήρε δακτυλικά αποτυπώματα? Δεν έχουμε καμία πληροφορία εμείς για δακτυλικά αποτυπώματα στο χώρο. Υπήρχε μια σφαίρα στο πάτωμα, υπήρχε η περίπτωση του σπασμένου καθρέφτη, υπήρχε η αλλαγή του όπλου, υπήρχε ο χώρος στον οποίο βρέθηκε. Το σώμα της βρέθηκε δίπλα στην είσοδο μιας πόρτας, νομίζω ότι ήταν η είσοδος του μπάνιου. Όχι, ήταν το μπάνιο. Και είχαμε, πώς να σας πω, δηλαδή θεωρούσαμε ότι ούτως ή άλλως ανακριτικά θα πρέπει να είχαν γίνει κάποιες κινήσεις. Παρένθεση, στο όπλο βρέθηκε DNA, μεικτό DNA. Νομίζω ότι υπήρχε τόσο αίμα που δεν κατάφεραν να βγάλουν άκρη με το DNA. Αυτό που κάνει εντύπωση πάντως με το αίμα είναι ότι δεν ήταν πλημμυρισμένο στο αίμα δηλαδή το όπλο. Ήταν και το όπλο και υπάρχει ας πούμε μια ροή του αίματος από το κεφάλι προς το μπάνιο. Ναι. Στο δάπεδο μιλώντας. Στο δάπεδο, ναι. Δεν υπάρχουν άλλα σημάδια αίματος ή κοιλίδες αίματος περιμετρικά των τοίχων. Όχι. Καθόλου. Το οποίο επίσης ήταν και ο λόγος για τον οποίο έγινε η πρώτη μεγάλη μάχη στο δικαστήριο ανάμεσα στους πραγματογνώμονες του κατηγορουμένου και στους δικούς μας εμπειρογνώμονες. Ναι, γιατί η διασπορά αίματος είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι. Σαφέστατα. Και το οποίο το δικαστήριο το πέρασε στον ντούκο, έτσι.
Τι γίνεται εκεί, δηλαδή, πώς είναι δυνατόν μια αυτοκτονία με τη θέση αυτή του πτώματος και με πολλά άλλα τα οποία δείχνουν να έχει γίνει μια μάχη εκεί? Αφενός, δεν μπορεί κάποιος να κάνει μια μάχη με τον εαυτό του και κατά του εαυτού του για να καταλήγει να αυτοκτονήσει. Αυτό δεν έχει γίνει ποτέ. Έτσι, είναι εξωπραγματικό δηλαδή αυτό που λέμε. Εκεί η σκηνή του εγκλήματος ήταν μια σκηνή όπου εμφανώς είχε προηγηθεί μία σύγκρουση, έτσι, και εμφανώς είχε προηγηθεί και ένας καυγάς, διότι υπήρχαν και σπασμένα πράγματα στην κουζίνα και ούτω καθεξής. Αυτά λοιπόν είναι στοιχεία τα οποία δεν μπορεί κανείς να παραβλέψει και πρέπει να τα αξιολογήσει, και αξιολογώντας λοιπόν και τη σκηνή αυτή που φαίνεται ότι έχει προηγηθεί ένας καυγάς και το πώς έχει πεθάνει αυτή η γυναίκα, το σύνολο αυτό το αποδεικτικό μας βγάζει ότι χωρίς αμφιβολία η γυναίκα αυτή έχει δολοφονηθεί. Δεν μπορεί ένας άνθρωπος να αυτοκτονεί με αυτόν τον τρόπο, έξω από το μπάνιο, σε μια στάση σώματος η οποία είναι ακατάληπτη για να αυτοκτονήσει κανείς. Κανείς δεν αυτοκτονεί με το λάθος χέρι, κανείς δεν αυτοκτονεί έτσι στο πρόσωπό του και το καθεξής, και μια σειρά από άλλες λεπτομέρειες. Άρα λοιπόν, και βεβαίως κανείς δεν χτυπάει τον εαυτό του πρώτα πριν αυτοκτονήσει. Θέλω να πω ότι και η επιστήμη έρχεται και σου δίνει μία κατεύθυνση. Στην κατεύθυνση κανείς πρέπει να βάλει και την κοινή πείρα και την κοινή λογική και το μέγεθος αυτό, δηλαδή τι συμβαίνει στην πραγματικότητα, τι συνήθως συμβαίνει ή και μη συνήθως, αλλά εν πάση περιπτώσει τι είναι ρεαλιστικό και τι δεν είναι ένα μέγεθος που τα δικαστήρια το λαμβάνουν υπόψη τους σε όλες τους τις αποφάσεις και το καταγράφουν και ως τέτοιο. Δεν είναι δηλαδή μόνο ένα όριστο σύστημα το τι είναι η κοινή πείρα και η λογική. Υπάρχει και είναι αυτό που πολύ συχνά συνδέει και τα κομμάτια του παζλ. Ακριβώς. Και είναι πολύ σημαντικό ότι η γυναίκα βρέθηκε αμέσως, γιατί αν επί παραδείγματι είχε βρεθεί η σωρός πολύ αργότερα, ίσως και πολλά από τα ευρήματα να είχαν χαθεί. Βέβαια. Μα ήδη το όπλο είχε μετακινηθεί κτλ. Άρα υπάρχει μία παρέμβαση πάνω στη σκηνή του εγκλήματος. Σε κάθε περίπτωση νομίζω ότι τα στοιχεία είναι αδιάσυστα και κανείς πρέπει πάνω σε αυτά να πατήσει και να πατήσει με ασφάλεια. Με τον τρόπο ακριβώς που οι δικαστές έχουν υποδείξει στην απόφαση τους στην πρωτοβάθμια γράφοντας τη μειοψηφία και για τους λόγους για τους οποίους κιόλας και η εισαγγελέας εφετών έχει ασκήσει την έφεση. Σε ύπτια θέση βρήκαμε το πτώμα της Τσιχλάκη Ευπραξίας έξω από το βεσέ και ένα όπλο πάνω από τον αριστερό της ώμο και στο δεξί χέρι κρατούσε μια πιπίλα που βυζένουν τα αρνάκια. Ο κατηγορούμενος μας είπε ότι άφησε το όπλο του, το οποίο κατήχε νόμιμα, στο χολ για να κάνει μπάνιο. Ο κατηγορούμενος δεν ήταν καλά. Ήταν σε σύγχυση, κάποιες φορές έκλαιγε. Μας είπε ότι δεν είχαν διαφωνήσει ποτέ με το θύμα. Μας φάνηκε παράξενο κατά την αυτοψία ότι ένας δεξιόχειρας αυτοπυροβολήθηκε με το αριστερό χέρι. Το πτώμα βρέθηκε σε ύπτια θέση, με το αριστερό χέρι κοντά στο κεφάλι και το όπλο κοντά στο αριστερό χέρι και στο κεφάλι. Απ' την εμπειρία μου σε αυτοκτονίες, το όπλο είναι δίπλα και συνήθως κάθονται. Εν κινήσει στο όρθιο, δεν έχω ξαναδεί αυτοκτονία όπως ήταν η συγκεκριμένη. Άκουσα για τις σωματικές κακώσεις. Δεν είχα ακουμπήσει ποτέ τη σύζυγό μου, ούτε την ακούμπησα. Κάποιες εκδορές στον αγώνα που είχε ήταν επειδή μέναμε στο χωριό. Κι εγώ είχα. Για τις εκδορές στο μάτι σας απάντησαν ειδικοί. Ήμουν επαγγελματίας πυγμάχος μέχρι την ηλικία των 35 χρονών. Αν της είχα παίξει μπουνιά δεν θα είχε κάτι τέτοιο. Το να ζεις σε ένα χωριό και να κάνεις μια εκδορά δεν είναι κάτι αφύσικο. Αυτό που ξέρω είναι ότι ποτέ δεν την είχα αγγίξει.
Υπήρχαν σπασμένα γυαλιά στο πάτωμα, από μπουκάλι και από ποτήρι και στο νεροχύτη. Το σπασμένο μπουκάλι δείχνει ότι κάποιο επεισόδιο έγινε σε συνδυασμό και με άλλα ευρήματα. Όσον αφορά το ποιοι ήταν μέσα στο σπίτι την ώρα του συμβάντος, διαπιστώσαμε ότι ήταν μόνο ο κατηγορούμενος. Το επιβεβαίωσε και ο ίδιος ο κατηγορούμενος αυτό. Ο κατηγορούμενος μας είπε ότι πριν το συμβάν βρισκόταν στον εξωτερικό χώρο με τον ανιψιό του. Ισχυρίστηκε ότι δεν είχε ακουμπήσει και ότι δεν είχε ασκήσει καμία σωματική βία. Αυτό που διαπιστώθηκε από τον ιατροδικαστή για τις εκχυμώσεις αποτελεί απόδειξη βίας από τον κατηγορούμενο. Δεν υπήρχε καμία αμφιβολία εξ αρχής και από την πλευρά της αστυνομίας και δεν διερεύνησαν και σε καμία άλλη κατεύθυνση πέρα από αυτήν και πέρα από το συγκεκριμένο πρόσωπο. Όλη δηλαδή η έρευνα και η αστυνομική και η δικαστική εξ αρχής εστιάστηκε στο συγκεκριμένο άνθρωπο και νομίζω ότι υπάρχει λόγος που έγινε αυτό. Η Ελπίδα Σπανουδάκη, ιατροδικαστής, ορίστηκε από την οικογένεια ως τεχνικός σύμβουλος με σκοπό την διερεύνηση του θανάτου της Έφης Τσιχλάκη. Λοιπόν, όπως σωστά αναφερθήκατε, υπάρχουν προθανάτιες κακώσεις, ενδεικτικές σωματικής κακοποίησης, δηλαδή προκύψανε με τα χέρια, είναι εκχυμώσεις σε διάφορα σημεία της κεφαλής και της τραχηλικής χώρας, του λαιμού όπως απλά λέμε, και αυτές είναι ενδεικτικές, όπως είπα και πριν, σωματικής κακοποίησης. Συνεπώς, ένας άνθρωπος ο οποίος αυτοκτονεί, καταλαβαίνετε ότι δεν υπάρχει λόγος να έχει χτυπηθεί ή να έχει χτυπήσει τον εαυτό του μόνος του. Άρα μας δηλώνει ότι κάποιος άλλος τις προκάλεσε αυτές, σε συνδυασμό με το ότι η θανούσα στο σώμα της διαπιστώθηκαν ασφυκτικές κοιλίδες. Αυτό παραπέμπει σε στραγγαλισμό? Οι ασφυκτικές κοιλίδες, πολύ σωστά, μας παραπέμπει σε πίεση της τραχηλικής χώρας, όπου υπάρχουν οι κακώσεις αυτές, άρα σε στραγγαλισμό, δηλαδή απόπειρα, για να είμαστε ακριβείς, στραγγαλισμού. Απόπειρα. Γιατί ο θάνατός της δεν οφείλεται στο στραγγαλισμό. Αυτές οι ασφυκτικές κοιλίδες, λοιπόν, οι οποίες εστιάζονται πολύ καθαρά στους βλενογόνους, στους επιφυκότες, όπως ιατρικά λέγεται, βλεφαρικούς επιφυκότες, συν ότι έχουμε και σε άλλα σημεία, στην θωρακική χώρα, στην ραχιαία χώρα, στην κοιλιακή χώρα. Όλα αυτά μας δίνουν κάποια σημεία εμάς τους ιατροδικαστές. Οπότε λοιπόν οι κακώσεις που είναι προθανάτιες, δηλαδή πριν το θάνατο, μας δηλώνει σωματική κακοποίηση. Αριστερά, στην αριστερή παριά, για να είμαστε ακριβείς, σημαίνει αριστερό μάγουλο. Είναι νομίζω ξεκάθαρο το σημείο το οποίο βρίσκεται η πύλη εισόδου. Εδώ πρέπει να πούμε κάτι. Μάλιστα. Ότι η θέση στην οποία ανεβρέθη η άτυχη Έφη είναι με τοποθετημένο το όπλο δίπλα της, είναι τελείως ασύμβατη με το ενδεχόμενο της αυτοκτονίας ή το σημείο το οποίο αναφέρεται ως αυτοκτονία, το είδος του θανάτου. Εάν ήταν αυτοχειρία, καταλαβαίνετε ότι θα ήταν σε όρθια θέση, όπως έχουμε πει, και γράφεται στην έκθεση, αλλά και έχει κατατεθεί στο δικαστήριο και όχι σε ύπτια θέση. Τι εικόνα σας δίνει το τραύμα, ότι ήταν εξ επαφής ή από κάποια απόσταση? Από ελάχιστα εκατοστά, δεν είναι με απόλυτη επαφή, έτσι, πολύ λίγα, ελάχιστα εκατοστά. Ναι, εδώ δεν είναι απόλυτη εξεπαφή, είχε ένα κενό, άφηνε ένα κενό με βάση τα χαρακτηριστικά του τραύματος. Έχουμε
εξωστρακισμό της σφαίρας μετά την πύλη εξόδου. Αυτό το σημείο που λέτε πρέπει να δείτε ότι δεν έχει καθόλου αίμα. Συνεπώς δεν είναι δυνατόν να περνάει μια σφαίρα από ένα κρανίο, από έναν εγκέφαλο, να χτυπάει στον τοίχο και να μην αφήνει ίχνη αίματος. Αυτό είναι αδύνατον. Στην έκθεσή της αναφέρει πως προηγήθηκε πάλι ανάμεσα στο θύμα και τον δράστη. Ασφυξία από πίεση στο λαιμό με τα χέρια, δηλαδή στραγγαλισμός. Παρατηρεί ασφυκτικές κοιλίδες και προθανάτιες εκχυμώσεις, μικροεκχυμώσεις της πρόστιας, αριστερής πλάγιας και δεξιάς πλάγιας τραχυλικής χώρας. Σύμφωνα με το πόρισμα της Ιατροδικαστικής Υπηρεσίας Κρήτης για το θάνατο της Έφης Τσιχλάκη, το ενδεχόμενο του ατυχήματος έχει απορριφθεί. Θα μου πεις τώρα γιατί καθόμουν. Γιατί είμαι ηλίθια. Έτσι καταντάει κάποιος όταν αγαπάει πολύ. Αν έχετε πολλά, γιατί πιστεύει ότι η αγάπη που νιώθει μπορεί να αλλάξει τον άλλον. Γιατί να κάνουμε έρωτα, αφού δεν θες ούτε να με βλέπεις? Πώς θα έρθει ένα παιδί ανάμεσά μας όταν δεν με θες? Πώς θα ζήσει ένα παιδί σε τέτοια ένταση? Πώς είναι δυνατόν το παιδί να μεγαλώσει με έναν πατέρα που συνεχώς μιλάει άσχημα στη μάνα και αυτή βγάζει το σκασμό? Μένει ξεκάθαρο από την νεκροψία, την αυτοψία, την νεκροτομή κτλ. Όλα αυτά τα πράγματα είναι ξεκάθαρα. Και υπάρχουν πολλαπλές κακώσεις στο κεφάλι, στο σώμα, εκδορές. Ναι. Έγινε μάχη εκεί μέσα. Την σάπισαν στο ξύλο. Την σάπισε. Την σάπισαν. Ερώτηση. Όπως σας είπα και πριν, δεν έχουμε ακριβή εικόνα για το τι έγινε εκείνο το βράδυ. Είναι ο ίδιος ο κατηγορούμενος που έβαλε τη θέση του, στη θέση του τον κατηγορούμενο. Το ερώτημα είναι απλό. Πώς είναι δυνατόν κάποιος να είναι δεξιόχειρας και να αυτοκτονεί με το αριστερό του χέρι? Γιατί στη δεξιά της παλάμη βρέθηκε μια πιπίλα ταΐσματος, τάιζε ένα κατσικάκι. Δηλαδή εκείνη τη στιγμή ήθελε να ταΐσει το ζωντανό και σκέφτηκε ότι θέλει να αυτοκτονήσει. Την έπιασε αυτοκτονικός σύνδρομος. Περίεργα πράγματα. Η Θανούσα ήταν αρκετά θρησκευόμενη, πίστευε στο Θεό. Λίγο δύσκολο για κάποιον που είναι κοντά στο Θεό να θέλει να αυτοκτονήσει. Λίγες ώρες πριν τα μακάβρια γεγονότα μίλαγε με τον αδελφό της μέσω Skype. Ήταν ευδιάθετη, δεν έδειχνε να υπάρχει κάποιο πρόβλημα και μάλιστα είχε πει στον αδελφό της ότι σχεδιάζει, προγραμματίζει κάποια πράγματα να κάνει. Πώς είναι δυνατόν λοιπόν αυτή η γυναίκα να αυτοκτόνησε? Ας κάνουμε ένα σχόλιο τώρα για τη διασπορά αίματος. Αν η Έφη είχε αυτοκτονήσει, θα έπρεπε να υπάρχουν μικροσκοπικές πιτσιλιές σε διάφορα σημεία των τοίχων. Κάτι τέτοιο δεν τεκμηριώνεται από τις φωτογραφίες και τη σκηνή του εγκλήματος. Άρα λοιπόν δεν υπάρχει περίπτωση να αυτοκτόνησε και πόσο μάλλον σε όρθια στάση. Στις φωτογραφίες υπάρχει διακρίνουμε μια μεγάλη κοιλίδα αίματος, η οποία αναπτύσσεται από το πίσω μέρος της κεφαλής. Άρα λοιπόν τα πράγματα δεν είναι έτσι όπως φαίνονται. Βρέθηκαν δύο σφαίρες, η μία πεπλατισμένη και η μία η οποία ήταν άφθαρτη. Αυτή η οποία βρέθηκε δεν είχε αίμα επάνω της, οπότε αυτό είναι πάρα πολύ ύποπτο. Τώρα έχουμε ένα τοίχο, ο οποίος φαίνεται ότι έχει εξωστρακιστεί μια σφαίρα εκεί, οπότε έχουμε σίγουρα ένα πυροβολισμό και ενδεχομένως και ένα δεύτερο. Έχουμε ένα άλλο σημάδι, όπου ένας καθρέφτης είναι σπασμένος, έχει μια μικρή τρύπα. Οπότε πώς έγινε αυτό? Εκεί ο τελευταίος μάρτυρας το δικαιολογεί ότι ο καθρέφτης αυτός ήταν παλιά σπασμένος και τον είχε γιατί του άρεσε να είναι σπασμένος. Okay. Και πέρα από τις δύο σφαίρες έχουμε και ένα κάλικα, ο οποίος βρέθηκε με αίμα. Αυτό είναι πάρα πολύ περίεργο, γιατί ο κάλικας αποβάλλεται αμέσως από τη θαλάμη και δεν έχει καμία εξήγηση να έχει υπολείμματα αίματος. Άρα λοιπόν εδώ βλέπουμε ότι έχουμε ένα κάλικα ο οποίος έχει τοποθετηθεί, τον έχει περάσει από το αίμα και τον έχει βάλει σε ένα σημείο. Μία σφαίρα η οποία περιέργως δεν έχει καθόλου αίμα και μία άλλη που δικαιολογείται γιατί υπάρχουν θράσματα. Το DNA του θύματος βρέθηκε στο όπλο, όμως είναι απολύτως λογικό διότι ήταν γεμάτο αίματα. Το περίεργο είναι ότι βρέθηκε και ένα άλλο DNA το οποίο δεν έχει ταυτοποιηθεί ακόμα.
Στον τόπο του εγκλήματος βρέθηκε ένα σημείωμα, το οποίο όμως δεν ήταν κάπου ευδιάκριτο, βρέθηκε μέσα στη τσάντα της Θανούσας. Δηλαδή κάποιος που αυτοκτονεί αφήνει ένα σημείωμα, αλλά δεν το έχει κάπου ευδιάκριτο, κάπου να το δούμε, το έχει μέσα σε τσάντα για να μην φαίνεται. Δηλαδή αστεία πράγματα. Το σημείωμα πάντως, από το ψυχολογικό κομμάτι, δεν υπάρχει κάτι το οποίο να δείχνει έναν απολογητικό χαρακτήρα, δεν είναι ένα σημείωμα αυτοκτονίας. Είναι ένα σημείωμα στο οποίο γίνονται, η Θανούσα καταγράφει τα συναισθήματά της, καταγράφει κάποια προβλήματα όσον αφορά τη σχέση της. Δεν είναι ένα σημείωμα απολογητικού χαρακτήρα, ένα σημείωμα στο οποίο εξηγεί τους λόγους για τους οποίους αυτοκτονεί. Δεν έχει καμία σχέση με σημείωμα αυτοχειρίας. Είναι ένα σημείωμα καθημερινό, θα έλεγα ότι έχει έναν ημερολογιακό χαρακτήρα, που απλώς λέει κάποια πράγματα τα οποία η Θανούσα προβληματίζεται για το γάμο της, για τη σχέση της, για τη ζωή της. Λοιπόν, με βάση τα στοιχεία που είχαν προσκομιθεί, τότε χρειάστηκε να γίνει και εξέταση ψυχιατρική με βάση την χειρόγραφη επιστολή που είχε αφήσει. Από την ψυχιατρική αυτή γνωμάτευση που έκανε συνάδελφος, δεν προκύπτει λοιπόν ψυχιατρικά στοιχεία τέτοια που να είναι υπέρ του ενδεχομένου αυτοχειρίας. Ένα σημείωμα το οποίο βρέθηκε στην τσάντα της Εύης. Ναι, νομίζω το βρήκε η αστυνομία. Το οποίο σημείωμα τι περιεχόμενο έχει? Απευθυνόταν στο σύζυγό της, αλλά επί της ουσίας ήταν περισσότερο σε μια δική της προσωπική εξομολόγηση, γιατί η σχέση τους είχε δει πάρα πολλά προβλήματα. Υπήρξε κάποιος ο οποίος έκανε μια σύνδεση του σημειώματος με το φόνο? Οι συνήγοροι υπεράσπισης. Για αυτούς ήταν η εύκολη λύση. Ότι έγραψε το σημείωμα αυτό. Ότι έγραψε το σημείωμα το οποίο αποδεικνύει πόσο σε πόση δύσκολη ψυχολογική κατάσταση ήταν, το ότι είχε τάση αυτοκτονίας κτλ. Μετά το σημείωμα το είδε μετά ψυχίατρος και. Αυτό το είπαν οι συνήγοροι υπεράσπισης του κατηγορουμένου. Ναι. Ερώτηση. Κάποιος ο οποίος θέλει να αφήσει ένα σημείωμα, υποθετικά μιλάμε τώρα, στο οποίο αναφέρει τους λόγους για τους οποίους αυτοκτονεί. Και το σημείωμα αυτό θα το έχει μέσα στην τσάντα, δεν θα το έχει κάπου που να φαίνεται? Μα δεν είναι σημείωμα αυτοκτονίας. Σαφέστατα δεν είναι σημείωμα αυτοκτονίας, αλλά με τη λογική των δικηγόρων. Δεν υπάρχει καμία λογική σε αυτό που λένε οι δικηγόροι. Οι δικηγόροι του κανονικά θα έπρεπε να βρεθούν υπόλογοι για παραπλάνηση δικαιοσύνης. Παραπλανούν τη δικαιοσύνη. Λένε ψέματα και το ξέρουν. Γεώργιος Γουλιέλμος, ψυχίατρος. Υπάρχει μια πραγματογνωμοσύνη. Ναι. Κάνε μου ένα σχόλιο γι' αυτό. Καταρχήν, το πρώτο σχόλιο που θα κάνω είναι το πόσοι ψυχίατροι αρνήθηκαν την υπόθεση. Όταν λες αρνήθηκαν? Έβγαζαν διάφορα κολλήματα. Είναι μέσα στην δικογραφία. Ο ένας μετά τον άλλον αρνήθηκαν να αναλάβουν την πραγματογνωμοσύνη. Υπάρχει μάλιστα συγκεκριμένη επιστήμονας, η οποία δήλωσε ότι φοβάται τον κατηγορούμενο, μα το φαντάζεστε, ότι έχει μέλη της οικογένειας, της οικογένειάς της εννοώ, που διαμένουν στο χωριό ή κοντά, νομίζω, στην κατοικία, στον τόπο μονιμής κατοικίας διαμονής του κατηγορουμένου, και γι' αυτό λόγο δεν θέλει να τον αναλάβει. Μάλιστα. Δηλαδή, συζητάμε μια δικογραφία που η ανακρίτρια Χανίων καλεί εμπειρογνώμονες, επιστήμονες να αναλάβουν την ψυχιατρική πραγματογνωμοσύνη ή να κοιτάξουν το γράμμα κτλ. Και αρνεί το ένας μετά τον άλλον, προβάλλοντας ένα σώρο κολλήματα. Επειδή βλέπω και ακούω. Γιατί φοβούνται, γιατί είχε γίνει ήδη θόρυβος στα Χανιά και στην Κρήτη, γιατί η κρητική κοινωνία είναι μικρή, γιατί είναι όλα γνωστά, γιατί εκείνος ήταν υποψήφιος βουλευτής της Χρυσής Αυγής στο Ρέθυμνο, γιατί ήταν γνωστό ότι ήταν μπράβος, όπως ακουγόταν, ή ασφάλεια, όπως προτιμώ να χρησιμοποιώ εγώ, σε ισχυρή οικογένεια της χώρας. Είχε αρχίσει ήδη ο νόμος της σιωπής. Και ο νόμος της σιωπής επεκτάθηκε σε ένα σωρό άλλους τομείς αυτής της δικογραφίας και της καθημερινής του ζωής. Δηλαδή, εγώ προσωπικά, και εδώ αλλάζω το ερώτημα, γιατί για την ψυχιατρική πραγματογνωμοσύνη δεν θα απαντήσω, δεν είναι και ο τομέας μου στην τελική. Έμαθα ότι λίγες μέρες μετά το φόνο, αφού αυτός είχε αφαιθεί ελεύθερος, παρόλα τα συντριπτικά στοιχεία, υπήρξε πληροφορίες από τη δικαστήρια που ανέφεραν ότι πήγαινε για προφυλάκηση και ξαφνικά αφέθηκε ελεύθερος. Είχαν βουήξει όλα τα Χανιά ότι είχαν αρχίσει ήδη να πέφτουν τα μεγάλα μέσα για να αφαιθεί ελεύθερος. Αλλά για να σας τελειώσω, επιστρέφοντας σπίτι, πήραμε πληροφορίες ότι βγαίνανε καπνοί από την αυλή και ότι ο εκείνος έκαιγε τα πράγματα της Έφης.
Αυτό το είπανε μάρτυρες της περιοχής. Ναι. Όταν θελήσαμε να το επιβεβαιώσουμε, νόμος της σιωπής. Γενικώς η Κρήτη λειτουργεί πολύ με τον νόμο της σιωπής. Και γενικότερα. Και ο νόμος της σιωπής είναι δείγμα φόβου. Ερώτηση, υπήρχε γενικά στο ιατρικό ιστορικό της ΕΦΗΣ κάποια άλλη, είχε κάποια νοσηλεία στο παρελθόν κάτι? Απολύτως καμία. Ποτέ. Δεν είχε παρουσιάσει κανένα ψυχικό θέμα. Απολύτως κανένα. Είχε περάσει πολύ δύσκολα μαζί του και όπως σε κάθε φυσιολογικό άνθρωπο, κάποιες στιγμές η ΕΦΗ έχανε τις δυνάμεις της, γιατί ήταν εξαιρετικά δύσκολο να παλέψεις κάποιον όπως ο Κώστας και ο κύκλος του. Ναι, κατάλαβα. Να πάμε λίγο στο ζήτημα των καταθέσεων. Λοιπόν, μία κατάθεση η οποία μου έκανε φοβερή εντύπωση είναι του αστυνομικού, ο οποίος πήγε στον τόπο του εγκλήματος και με βάση την αυτοψία την οποία έκανε, παρατήρησε ότι δεν υπάρχει, λέει, αμφιβολία να έχουμε για αυτοκτονία. Είναι δολοφονία. Και το είπε και στο δικαστήριο αυτό. Πώς είναι δυνατόν να πέρασε αυτό σαν να μην είπε τίποτα αυτός ο αστυνομικός, ο οποίος φάνηκε και από την κατάθεσή του ότι είχε μεγάλη εμπειρία? Είχε μεγάλη εμπειρία ο αστυνομικός. Στο δικαστήριο ήταν μια κατάσταση η οποία ήταν σουρεαλιστική. Άμα δείτε τα πρακτικά, οι τρεις δικαστές με εξαιρετικά συμπαγή τρόπο υποστηρίζουν την εκδοχή της δολοφονίας. Είναι οι ένορκοι που ακολουθούν την προσβλητική για όλους πρόταση του εισαγγελέα περί αθώωσης. Και μάλιστα αναφέρει κάποια στιγμή και λόγω αμφιβολιών. Θα σας πω μόνο ότι καθ' όλη τη διάρκεια της δεύτερης ημέρας της δίκης, στην οποία εγώ απουσίαζα στο εξωτερικό, η μητέρα μου, η οποία ήταν παρούσα, κυρίως προς το τέλος, αναρωτήθηκε τι ρόλο έπαιξε ο εισαγγελέας σε αυτή την υπόθεση. Μου είπε χαρακτηριστικά, τον έβλεπα να ζωγραφίζει στο χαρτί του καθ' όλη τη διάρκεια της δίκης. Ζωγράφιζε. Αυτή την πληροφορία την ανέφεραν πολλά άλλα μέλη της οικογένειάς μου, που ήταν την πρώτη μέρα της δίκης, γιατί εγώ περίμενα έξω ως μάρτυρας κατηγορίας. Τον έβλεπαν να ζωγραφίζει το χαρτί του ή να κοιτάζει έξω από το παράθυρο. Η εισαγγελέα σε τόσο σοβαρή υπόθεση είχε το χρόνο να κοιτάξει έξω από το παράθυρο, να χαζεύει έξω από το παράθυρο, έτσι όπως ήταν το δικαστικό μέγαρο Ρεθύμνου, ή να ζωγραφίζει στο χαρτί του. Ή όταν ανέφερα εγώ τις απειλές που δέχτηκα εγώ προσωπικά, ή η οικογένειά μας, ή οι πραγματογνώμονες, όταν ανέφερα στο δικαστήριο ότι υπήρχαν μαύρα αυτοκίνητα έξω από το σπίτι μου στην Αθήνα, παρακολουθώντας τις κινήσεις μου, φεύγοντας ξαφνικά όταν έβγηκα στο μπαλκόνι, και ο εισαγγελέας πήρε το λόγο για να πει ότι οι απειλές μπορεί να σχετίζονται με τις δραστηριότητες μου στον χώρο των ανθρωπινών δικαιωμάτων. Και γύρισα και του είπα, τι εννοείται, ότι η Κίνα και το Ιράν παρακολουθούν εμένα ως ακτιβιστή ανθρωπινών δικαιωμάτων στην Αθήνα? Αστεία πράγματα. Όχι αστεία πράγματα, επικίνδυνα πράγματα. Εγώ έχω μία απορία για αυτόν τον εισαγγελέα. Ποιος εισαγγελέας με βάση τέτοιο φάκελο και τέτοια δικογραφία προτείνει αθώωση λόγω αμφιβολιών ή δεν ξέρω τι? Ποιος εισαγγελέας σε τέτοια ποινική υπόθεση ζωγραφίζει στο χαρτί του και κοιτάζει έξω από το παράθυρο? Είναι προσβολή για την ελληνική δικαιοσύνη. Δεν θα πω το όνομά του, αλλά αν υπήρχε σοβαρή δικαιοσύνη σε αυτή τη χώρα, θα έπρεπε να γίνει επιτόπου έρευνα από τον Άριο Πάγο. Τι ρόλο έπαιξε ο εισαγγελέας σε αυτή την υπόθεση? Χωρίς να θέλουμε να κατηγορήσουμε κανέναν, αλλά σε σχέση με τα γεγονότα, έτσι, και τις εξελίξεις, ο σύζυγος της ΕΦΗΣ είχε προφυλακιστεί? Είχε προφυλακιστεί εβδομάδες μετά το έγκλημα, όταν παραβίασε τους όρους τους περιοριστικούς. Άρα ανακριτής και εισαγγελέας είχαν αποφασίσει να τον θέσουν σε περιορισμό. Ναι. Μάλιστα. Είχε πληρώσει και κάποια αποζημίωση γι' αυτό? Δεν έχω ιδέα. Okay. Η αστυνομία πάντως από την πρώτη στιγμή θεώρησε ότι έπρεπε να κάνουμε εγκληματική ενέργεια. Σαφέστατα. Ναι. Και το δικαστήριο αποφάσισε, έτσι, έδωσε αθεωτική στον κατηγορούμενο. Τώρα, στο νομικό πλαίσιο, πού βρίσκεται η υπόθεση διαδικαστικά? Αυτό που γίνεται είναι ότι είμαστε στο δεύτερο βαθμό, μετά από έφεση που άσκησε ο εισαγγελέας εφετών, και αναμένουμε να εκδικαστεί. Έχει ήδη αναβληθεί πάρα πολλές φορές και λόγω COVID και για άλλους λόγους, και έχει προσδιοριστεί στις 17 Φλεβάρι και αναμένουμε να δούμε τι θα γίνει στις 17 Φλεβάρι.
κι αυτή θα είναι η μόνη του θανάτου μου μνήα. Στο χωριό μου θα κλάψουνε μόνο οι γέροι γονείς μου και θα κάνουν μνημόσυνο με περίσσιους παπάδες, όπου θα είναι όλοι φίλοι μου. Και ίσως οι οχτροί μου. Θα πεθάνω ένα πένθυμο του φθινοπόρου δίλη σε μια κάμαρα ξένη στο Πολύβωο Παρίσι. Και ένα ζωάκι ατάιστο θα ρει πως το ξέχασα πλέον. Θα μου γράψει ένα γράμμα και ψηλά θα με αναζητά. Άλλο ένα επεισόδιο έφτασε στο τέλος του. Μπορείτε να κάνετε κοινοποίηση το επεισόδιό μας και αν σας αρέσει κάντε ένα σχόλιο. Εγγραφή για όσους δεν έχουν κάνει στο κανάλι μας και πατήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ίχνη στο σκοτάδι. Ελάτε να τα αναζητήσουμε.